Καλώς ήρθατε λοιπόν στο Δήμο μας, στη δεύτερη κατά σειρά συνάντηση το τελευταίο εξάμηνο, μετά την επίσκεψη στα μπλόκα. Ο Δήμος μας είναι ένας Δήμος που έχει μεγάλο ποσοστό αγροτών, αποτελείται από πολλούς αγρότες. Και το τελευταίο διάστημα, οι εξελίξεις της ακρίβειας στον αγροτικό τομέα έχουν προκαλέσει πολύ σημαντικά προβλήματα. Οι αγρότες έχουν πολλά προβλήματα στην περιοχή μας, προβλήματα που έρχονται και από την τελευταία δεκαετία, εντός της τελευταίας δεκαετίας, αρδευτικά προβλήματα, προβλήματα οδοποιίας. Και μέσα σε αυτά φέτος ήρθε να προσθεθεί και το θέμα το πρόβλημα της ακρίβειας, με την εκτόξευση στις τιμές των γεωργικών εφοδίων, των λιπασμάτων, του πετρελαίου. Είναι βασικά εργαλεία τα οποία οι αγρότες χρησιμοποιούν για να μπορέσουν να καλλιεργήσουν. Φέτος, λοιπόν, με αυτή την ακρίβεια, έχουν προκληθεί τεράστια προβλήματα στον κλάδο μας και θα πρέπει να αντιμετωπιστούν άμεσα από την κυβέρνηση με δραστικές λύσεις, ώστε να παραμείνουμε βιώσιμοι. Βλέπουμε καθημερινά ότι υπάρχουν σημαντικά προβλήματα με ελλείψεις ζωοτροφών και στον κτηνοτροφικό τομέα. Βλέπουμε τεράστια, πολύ μεγάλα ζωικά κεφάλαια να σφάζονται καθημερινά επειδή δεν έχουν να ταϊστούν τα ζώα. Είναι δραματική κατάσταση και στο κτηνοτροφικό τομέα. Βλέπουμε συλλόγους, ενώσεις να οδηγούνται στο εξωτερικό για να μπορέσουν να βρουν ζωοτροφές για να μπορέσουν να ταϊστούν τα ζώα. Και εκτός από το τεράστιο κύμα ακρίβειας υπάρχει και η έλλειψη, λοιπόν, που είναι και αυτό κάτι πολύ σημαντικό που θα πρέπει να δούμε άμεσα. Ακούμε συνεχώς για επιδοτήσεις σε καλλιέργειες ζωοτροφών, ακούμε για επιδοτήσεις στο πετρέλαιο κίνησης, ακούμε συνεχώς, λοιπόν, λόγια που επί της ουσίας δεν γίνονται πράξη. Πρέπει, λοιπόν, όπως προείπα, να δοθούν άμεσες λύσεις για να μπορέσουμε να είμαστε βιώσιμοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα επικεντρωθώ λίγο πιο ειδικότερα και θα ξεκινήσω από τους αναδασμούς στην περιοχή μας, οι οποίοι είναι, κάποιοι είναι σε εξέλιξη και κάποιοι δεν έχουν καν ξεκινήσει. Και θέλω να το κάνω με αυτό, γιατί οι θύνοντες της κυβέρνησης κόφτονται συνέχεια ότι προωθούν έργα, προωθούν και αυτά. Από αυτά εμείς δεν έχουμε δει τίποτα. Παράδειγμα θα φέρω τον αναδασμό στο Ανθοχώρι που επίκειται 20 χρόνια. 20 χρόνια είναι να μοιραστούν χωράφια και δεν έχει γίνει το παραμικρό. Τελευταία κίνηση ήταν το βάλαμε σε λαϊκή συσπήρωση στο Περιφερειακό Συμβούλιο, έγινε μια κίνηση από εκεί. Δεν έχουμε δει εξελίξεις όμως πάνω σε αυτό, εκκρεμούσε μια υδραυλική μελέτη. Θα το δούμε πάλι, κάναμε μια επίσκεψη στην αντιπεριφερειάρχη εδώ στη Βιωτία. Είναι αναδασμοί όπως του Αγιώργη, έτσι, που είναι πάρα πολύ σημαντικοί αναδασμοί, είναι στην Κοπαίδα, που θα διευκολύνει πάρα πολύ όσον αφορά θα διευκολύνει στην καλλιέργεια των αγροτών. Το κόστος παραγωγής, όπως είπε και ο Πρόεδρος, είναι από τα σημαντικότερα. Το βάλαμε και στις κινητοποιήσεις των αγροτών που κάναμε. Δεν είδαμε, κοροϊδία είδαμε και από εκεί, δεν είδαμε κάτι ουσιαστικό, παρόλο που είπαν διάφορα, κάναν διάφορα κλπ. Και να επικεντρωθούμε και λίγο όσον αφορά, το βάζω συνέχεια εγώ αυτό, όσον αφορά και τις τιμές που δεν λειτουργεί και αυτό ακόμα, αυτός ο ανταγωνισμός του καπιταλισμού που λέμε εμείς, δεν λειτουργεί ούτε αυτός. Πάμε όταν έρχεται η περίοδος της συγκομιδής, πετάμε τα προϊόντα μας στα οικοκυστήρια, αν πρόκειται για μπαμπάκι ή για τα σιτηρά, τα παίρνουν οι έμποροι, χωρίς καν να γνωρίζουμε ποια είναι η συγκεκριμένη τιμή που πουλάμε. Και φτάνουμε ύστερα από ένα, δυο, τρεις μήνες, έτσι, πατώντας απάνω στην ανάγκη των αγροτών για έλλειψη μάλλον ρευστότητας, οικονομικής ρευστότητας, που δεν έχει ο κόσμος και πάει και παίρνει
Βερεσέ που λέμε, έτσι, Βερεσέ εκεί στα οικοκυστήρια, για να μπορέσει να καλλιεργήσει. Και δεν μιλάει ούτε για τιμή, δεν μπορεί να μιλήσει, δεν είναι κλειστό το στόμα. Λοιπόν, όλα αυτά εμείς λοιπόν τα βάζουμε, γιατί ούτε και αυτό, ούτε αυτός ο ανταγωνισμός του καπιταλισμού δεν λειτουργεί. Την ώρα της συγκομιδής να υπάρχει αυτό, έτσι, ούτε αυτό λειτουργεί, τίποτα. Αυτά είναι τα σημαντικότερα, πιστεύω, που, όσον αφορά την καλλιέργεια. Οι τιμές, το κόστος παραγωγής και τα έργα, γενικότερα έργα, πέρα από τους αναδασμούς και αρδευτικά έργα. Όλη η βιωτεία ζει από τον κάμπο και από δύο-τρία μεγάλα εργοστάσια. Ο κάμπος έχει ερημώσει. Σιγά-σιγά και πολύ μεθοδικά πάει σε πολύ λίγα χέρια. Οι πολιτικές αυτές έχουν οδηγήσει των τελευταίων χρόνων, των τελευταίων 50 χρόνων, να πάνε εκεί τα πράγματα. Ένα παράδειγμα, γραμματέα, είναι ότι σε ένα μήνα έχουμε τη συλλογή του σταριού. Όταν αλωνίζεται το στάρι, κάπου πρέπει να αποθηκευτεί. Γνωρίζεις πολύ καλά, μετά τη χρεοκοπία των συνεταιρισμών και των ανθρώπων της Πασεγγές, που το φέρανε έτσι πολύ μεθοδικά στο να φύγει από τους συνεταιρισμούς τα φαντάσματα του παρελθόντος, αυτήν οι πρόεδροι και όλοι αυτοί οι κύριοι που ηγούντουσαν στη δεκαετία του 90 και του 80 στα συνεταιριστικά κινήματα. Ήρθαν και χαθήκαν όλες οι αποθήκες από τα χέρια των αγροτών. Πήγανε μεθοδικά σε κάποιους πολύ μεγάλους εμπόρους. Αυτοί οι έμποροι σου παίρνουν πολύ φτηνά το σιτάρι. Παράδειγμα, πέρυσι μεσοσταθμικά μας το πήρανε 0,24-0,28 και στις πρώτες 40 μέρες πριν το τέλος Αυγούστου είχε πάει 0,55 το σιτάρι. Ούτε πόλεμο στην Ουκρανία είχαμε, γραμματέα, τότε, ούτε την πολύ μεγάλη ακρίβεια της ενέργειας που θα έρθει μετά. Ήταν μια καθαρή εσχορκέρδη. Και τώρα μας περιμένουν πάλι σαν το τυράκι στη φάκα. Να πάμε το σιτάρι, να το παραδώσουμε τζάμπα, γιατί δεν έχουμε την περιουσία 100 χρόνων των αγροτών. Την πήρανε και αυτά που έχουν μείνει θα τα πάρουν. Γι' αυτό θέλω να καταγγείλω οι ιδιώτες και θέλω να το σηκώσεις μέσα στη Βουλή ότι τα ακίνητα των συνεταιρισμών πρέπει να μείνουν στους αγρότες, σε ομάδες παραγωγών, σε συνεταιρισμούς, αλλά μόνο σε αγρότες, γραμματέα, να μην πάνε σε άλλα χέρια, γιατί μετά μας πατάνε στο λαιμό. Ερχόμαστε και σου λέμε μετά ότι πέρυσι τέτοια εποχή η κιλοβατόρα είχε 9 λεπτά και φέτος έχει 21, για την άρδευση. Αυτό πάει να πει, γραμματέα, ότι έχουμε μια 300% αύξηση που όλα αυτά μετακινούνται στο ράφι. Δηλαδή, όταν θα πληρώσω εγώ στη ζωοτροφή 3 φορές απάνω, τόσο θα έρθει και στο σιτάρι. Τα λιπάσματα, το ξέρεις, ότι μέρα με τη μέρα, όχι ώρα με την ώρα, όχι χρόνο με τον χρόνο, μέσα σε ένα μήνα, κάθε μήνα, παίρνουν από 10 μέχρι 15%. Σε σχέση με πέρυσι, έχουν πάρει πάνω από 140%, ειδικά η νητρική και η ουρία που είναι για την ανάπτυξη των φυτών. Εδώ, σε τοπικό επίπεδο, αλλά και σε πανελλαδικό, έχουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, γραμματέα, με τα εργατικά χέρια. Δεν έχουμε εργάτες για να δουλέψουμε τη γη. Οι εργάτες ή θα πάνε, οι ξένοι εργάτες, θα πάνε σε άλλες χώρες, όπως είναι η Ιταλία, η Γερμανία, για καλύτερα μεροκάματα, ή θα πάνε σε πολύ μεγάλα ξενοδοχεία των Κυκλάδων, να δουλέψουν λατζέριδες που δίνουν καλύτερο μεροκάματο από εμάς, με αποτέλεσμα εμείς να μην έχουμε χέρια. Να υπάρχει ένας νόμος που να θέλουμε εμείς να καλέσουμε ανθρώπους από τρίτες χώρες και να κάνει ένα χαρτί να έρθει από τη Λαμία στη Λιβαδιά 6 μήνες και παραπάνω. Για όλα αυτά φταίει η περιφέρεια, καθαρά. Η περιφέρεια κινείται μόνο με ψηφοθερικό σκοπό, δηλαδή μόνο αν τον ψηφίσει θα σε εξυπηρετήσει. Με κανένα, για κανέναν άλλον τρόπο δεν ασχολείται με τον αγρότη. Η περιφέρεια έχει τώρα κανονίσει τη γιορτή του κουμπιού, που λέμε. Δηλαδή, μαζεύονται όλες οι κάμερες, όλοι οι βουλευτές, οι κυβερνητικοί, οι πάντες, να πατήσουμε το κουμπί της άρδευσης, που από πίσω κρύβονται χιλιάδες εργολάβοι για συντηρήσεις και για όλο αυτό το κύκλωμα της γιορτής του κουμπιού, για να αποδειστεί η Κοπαϊδα. Έργο έχει να γίνει στην Κοπαϊδα, το γνωρίζει πάρα πολύ καλά, πάνω από 100 χρόνια. Έχει να καθαριστεί δρόμος. Μόνο αν πάει σε μεγάλο φωτοβολταϊκό πάρκο θα φτιαχτεί ο δρόμος και θα αποστραγγιστούν οι σούδες, θα φτιαχτούν οι σούδες, μόνο αν θα πάνε μεγάλοι εργολάβοι και στήσουν φωτοβολταϊκό. Οι υπόλοιποι αγρότες είναι πεθαμένοι. Μόνο αν πας γλύφοντας και έρποντας
και τάξης ψήφου κάτι μπορεί να γίνει σε σχέση να ρίξει τον κεφαλά, να ρίξει τον Αλεξίου και να φύγει σε σένα το νερό. Από εκεί και πέρα η χώρα μας είναι σε μια πολύ κρίσιμη κατάσταση, γιατί οι πολιτικές των τελευταίων χρόνων έχουν φτάσει στο να μην έχουμε επάρκεια στο μαλακό σιτάρι. Το μαλακό σιτάρι φτιάχνεται το λευκό ψωμί. Εμείς έχουμε το σκληρό σιτάρι σε επάρκεια που είναι το σιμιγδάλι για τα μακαρόνια και γι' αυτό σε μαλακό ψωμί θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Δεν το λένε οι κύριοι αυτοί, ότι η χώρα μπορούσε να είχε σχεδιαστεί που μπορούν να μπουν περιοχές που να μην πληρώνουν 70 ευρώ και 80 ευρώ το στρέμμα άρδευση να μπαίνουν σιτάρια, να υπάρχει ένα σχεδιασμό στο να πάρει φθηνό ψωμί ο κόσμος. Από εκεί και πέρα, με το μόνο που ασχολούνται εδώ, ειδικά στην περιοχή μας, στη Στερεά Ελλάδα, είναι πώς θα ξαναβγούν και πώς θα ξαναέχουν την καρέκλα την πολιτική. Δεν τους ενδιαφέρει καθόλου ο αγροτικός κόσμος, μόνο η επικοινωνία και τίποτα παραπάνω. Και από εκεί και πέρα οι αγρότες, έρμεα των εμπόρων και των ανθρώπων αυτών που ηγούνται τα τελευταία 40 χρόνια στην περιφέρεια. Ευχαριστώ. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τους συναδέλφους όσον αφορά τα θέματα που θέσανε για το κόστος παραγωγής, μιας και αγγίζουν και τον επαγγελματία με λισοκόμο. Αναφέρανε και οι συνάδελφοι για την κατακόρυφη αύξηση στα καύσιμα. Εμείς επιπροσθέτως έχουμε και το θέμα της πρώτης ύλης για την κατασκευή μελισσοτροφών, η οποία και αυτή το τελευταίο χρονικό διάστημα σχεδόν διπλασιάστηκε από την έναρξη του πολέμου. Εισάγουμε πολύ μελισσοτροφή από την Ουκρανία και εμείς. Όπως επίσης και η αύξηση στις πρώτες ύλες που είναι απαραίτητες για να ασκήσουμε το επάγγελμά μας. Κυψέλες, κεριά, διάφορα τέτοια. Δώσαμε μία μάχη ως Ομοσπονδία και καταρθώσαμε να συμπεριληφθούμε και εμείς, όπως και οι συνάδελφοι, στην επιστροφή του Ελληνικού Φόρου Κατανάλωσης. Αντιμετωπιστήκαμε από το αρμόδιο Υπουργείο ως ότι τι τα θέλετε εσείς. Δεν γνωρίζανε καν τον τρόπο που δουλεύουμε. Έχετε πετρέλαια, έχετε κόστη. Και όταν καθίσαμε και τους εξηγήσαμε ότι όλοι οι επαγγελματίες με λισοκόμοι γυρνάμε όλη την Ελλάδα και ένα σωρό άλλα είχαν μείνει με το στόμα ανοιχτό. Δηλαδή οι προηγούμενες προφανώς διοικήσεις της Ομοσπονδίας δεν είχαν πει καν στον κόπο να ενημερώνουν τους αρμοδίους για τα φλέγοντα θέματα του κλάδου μας. Το δεύτερο που θα ήθελα να αναφέρω έχει να κάνει σε σχέση με τις ελληνοποιήσεις και τις παράνομες εισαγωγές μελιού, οι οποίες είναι μεγάλο πλήγμα για τον επαγγελματία με λισοκόμο. Σαφώς όλα αυτά γίνονται με τις πλάτες και της σημερινής αλλά και των προηγούμενων κυβερνήσεων που δεν έχουν δημιουργήσει ένα συγκεκριμένο, ένα ουσιαστικό μάλλον νομοθετικό πλαίσιο ελέγχου τόσο τιμολογιακά όσο και ελέγχου στα σύνορα, στο να μην μπαίνουν παράνομα μέλια από άλλες χώρες, τα οποία αγοράζονται φθηνά, βαφτίζονται ελληνικά και τα αγοράζουμε όλοι μας στα σούπερ μάρκετ σε εξευτελιστικές τιμές, ρίχνοντας έτσι πάρα πολύ την ποιότητα του ελληνικού μελιού, γιατί στρέφουν τον κόσμο προς το φθηνό μέλι, ενώ δεν είναι μέλι καν. Έχει δομηθεί μια νομοθεσία η οποία κάνει πλάτες στους εμπόρους. Έχουμε πλέον καρτέλ στους εμπόρους του μελισσοκομικού κλάδου. Είναι 2-3 μεγάλες εταιρείες, έχουν τις τιμές στα τάρταρα. Ενδεικτικά να σας πω ότι το μέλι Ανθέων πέρσι αγοράστηκε στην φοβερή τιμή των 2,30 ευρώ ανά κιλό. Πολλοί μελισσοκόμοι δεν το δώσανε καν. Δεν καλύπτει καν το κόστος παραγωγής κάτι τέτοιο. Και μέλια όπως ο κόκκινος έργατος του Σελικόνα, ο οποίος υπό προϋποθέσεις μπορούσε να πάρει και ΠΟΠ, αγοραζόταν με 3,80 και 4 ευρώ το κιλό χοντρικά. Οι εταιρείες βέβαια οι ίδιες αυτές που κατά καιρούς ακούμε ότι πιαστήκανε με καραμέλο χρώματα και ο ΕΦΕΤ έκανε πρόστιμα, έβαλε πρόστιμα και τώρα και πάλι, έχουν συνεχίσει μέχρι και σήμερα να πουλάνε απρόσκοπτα το προϊόν τους. Γιατί ακριβώς
τους βολεύει το νομοθετικό πλαίσιο. Όχι να κάνει, κύριε Γραμματέα, με το ελληνικό σήμα που θα αποδοθεί στις ετικέτες του μελιού και μάλλον συμφέρει τους παραγωγούς παρά τους εμπόρους, παρά τους παραγωγούς όπως είναι φτιαγμένο. Μικρή παρένθεση, να πούμε κάποια πράγματα όσον αφορά τις συνθήκες εργασίας μας. Πέρσι ο κράτος μας πλήρωσε πάρα πολύ σκληρά την ολική απαγόρευση εισόδου των δασών. Υπήρξαν μελισσοκόμοι και από εδώ, από την περιοχή μας και από την πόλη μας, οι οποίοι χάσανε κοπάδια, χάσανε περιουσίες, γιατί δεν μπορούσαν καν να επισκεφθούν τα μελισσοκομεία τους λόγω της ολικής απαγόρευσης. Δίνουμε μάχη αυτή τη στιγμή να μην ξαναπάθουμε τα ίδια. Πληρώσαμε τις αδυναμίες του κράτους στην κατάσβεση των πυρκαγιών. Με το «η λογική πονάει χέρι, κόβει κεφάλι», πόλη ζήσαμε πέρσι και το είχαμε ως νούμερο ένα κόστος το περσινό. Εδώ θα παίξει μεγάλο ρόλο και η περιφέρεια, γιατί πρόσφατα στο νομοσχέδιο αυτό που ψηφίστηκε περί ναυτιλίας είχε δύο παραγράφους μέσα που πέταξε τον μπαλάκι ουσιαστικά στις περιφέρειες να αποφασίζουν αν θα επιτρέπεται είσοδος στα δάση με τη γνωμάτευση βέβαια της τοπικής πυροσβεστικής υπηρεσίας ή όχι. Θεωρούμε άδικο, πρέπει να είμαστε στα δάση. Ζούμε από τα δάση, προστατεύουμε και εμείς τα δάση. Η πυροσβεστική γνωμοδοτεί υπέρ μας. Το κράτος όχι. Μικρή αναφορά και στο ρόλο των δασαρχείων. Με αφορμή αυτό που είπε ο συνάδελφος με τα φωτοβολταϊκά, εγώ θα αναφερθώ με το θέμα των ανεμογεννητριών. Εμένα δεν με αφήνει ως επαγγελματία να πάω να καθαρίσω ένα μελισσοκομείο 300 μέτρων, να κόψω δύο κλαράκια. Αλλά η μπουλντόζα μπορεί να μπει άνετα, να γκρεμίσει δάση ολόκληρα και να καταστήσει τέρατα. Είναι λίγο παράδοξο. Επίσης, κλείνοντας, κύριε Γραμματέα, να πω ότι ακριβώς λόγω της ατονίας που είχε το συνδικαλιστικό κίνημα στο κλάδο μας όλα αυτά τα χρόνια, αντιμετωπίζουμε μεγάλες δυσκολίες στις διαπραγματεύσεις μας με τα αρμόδια Υπουργεία για τα κέρια θέματα που καίνε η μελισσοκομεία. Πιστεύουμε ότι αυτή σιγά σιγά αλλάζει και θα θέλαμε πραγματικά και τη δικιά σας στήριξη και να δούμε και το ενδεχόμενο μιας συνάντησης και με σε επίπεδο ομοσπονδία με τον κλάδο μας, όποτε μπορέσετε κι εσείς. Σας ευχαριστώ πολύ.